Hello guys, Φίλιππος εδώ. Παίζουμε Minecraft μαζί με τον Νίκο. Οκ. Γιον. Πάλι θα μιλά στα chat. Μίλα! Ξέρνα. Παιδιά, ο Νικόλας πάλι θα μιλάει στα chat. Θα το παρατήσουμε. I'm not going to be talking in this video. Γιατί όμως? Όπως καταλάβατε, ο Νικόλας δεν θέλει να μιλήσει. Τον κρίνει ρομπεμπέ. Δεν μας νοιάζει. Καλά Νικόλα, εγώ θα σε παρατήσω. Άντε γεια. Πήρα και το wood μου. Κόλλησε κιόλας. Εσύ θα μείνεις να μου γράφεις στα chat. Εγώ έχω φύγει. Να, ο Νικόλας μου το έχει κάνει έτσι. Τι στο καλό. Shit. Και ναι. Ναι. Αυτό εδώ. Crafting. Όχι, έλα εδώ. Ήθελα τη stick. Οχτώ. Νικόλα, τι θα γίνει, μόνο στα τσάστα θα μιλάς. Παιδιά, όπως καταλάβατε, ο Νίκολας θα μιλάει πάλι μόνο στα chat. Και εμείς θα πάμε να το σκοτώσουμε. Εμείς θα το παρατήσουμε. Νικόλα, θες να κάνουμε μαζί ή να σε παρατήσω? Πρώτα θα σου πάρω το ξύλο. Και μετά θα φύγω. Ωραία. Φτιάχνουμε και τέτοιο, Νικόλα. Το γράψω στα chat, να πάμε μαζί. Πάλι έχεις βάλει μουσική. Γιατί είναι σπαστικιά. Όπως καταλάβω, ο Νίκολας θέλει να πάμε μαζί. Νικόλα, πάμε από εκεί που έχει παιδιάδα. Μπορεί να βρούμε κανένα village. Γιατί 3! Κάτσε πώς φτιάξει crafting. Τι είναι αυτό, I'd big? Τι στα καλά, ό,τι να είναι γράφεις. I don't know. Μίλησες. Επιτέλους. Παιδιά, ο Νικόλας μίλησε. Να. Βλέπουμε εδώ πέρα. Νικόλα, πες να βρούμε village γιατί έχει παιδιά. Νικόλα, με ακολουθείς? Ναι. Πόσα crafting table έχεις φτιάξει, Νικολάκη? 3. 3! Yes. Πάρε το. Έχω κι εγώ ένα. Καλά, πάμε. Πάμε. Οκ, μπορεί να βρούμε κανένα village. Πρώτα εγώ θέλω πέτρα όμως. Το βρήκαμε το παιδί. Τι έγινε, πού έπεσες? Έφαγες damage. Σήμερα, παιδιά, έγινα ήρωας. Έσωσα μια γάτα. Είχε πέσει μέσα σε μια αποχέτευση με μικρούς σωλήνες και κολλήσει. Προσπαθούσα 2 ώρες να τη βγάλω, δεν τα κατάφερα. Θύμωσα. Και τι έκανα? Τόλμησα και πήρα την πυροσβεστική. Και ήρθε και την έσωσε. Ρωτήστε και τον Νικόλα. That is true, guys. Νικόλα, ειδικά αυτοί που τώρα που δεν ξέρουν αγγλικά, θα σε καταλάβουν. Most of the people on YouTube speak English, idiot.
Γράψτε το και μία στα ελληνικά για να καταλάβουν αυτοί που δεν ξέρουν αγγλικά. Ανώ, εντάξει. Θα λέω στα βίντεο μου να σου κάνουν συνέχεια dislike. Σκάσε. Σκάσε. Ρε, Έλα. το τέτοιο μου το recorder έφυγε πάλι. Μου το recorder. Θες μια τέτοια. What? Ένα pickaxe. Είναι stone. No. Hold on, περίμενε. Τι. Εντάξει, guys, επανήλθαμε. Ο Νικόλας ήθελε να κάνει κάτι στα settings. Πάρε ένα stone pickaxe. I don't want a stone pickaxe. Νικόλα, θα νομίζουν ότι είσαι Άγγλος. Ο Νικόλας μου είπε τα λόγια του, χέστηκα. He's not in. The fuck you bitch! Σταμάτα. Give me the crafting table. Αφού εσύ δεν έχεις το crafting table, εγώ έχω δύο. Άντε, για Νικόλα, τα Give λέω. me the crafting table. Όχι, δεν στο δίνω. Give it to me. Έχω κι άλλο crafting table έξω. Whatever. Εντάξει, τα αφήνω απ' έξω. Όπως τα πέταξα όλα. Λάθος. Καλά, έλα να πάρεις αυτό που έχω απ' έξω. Πω 2 χρόνια, γιατί μου τύχαινε αυτό πάντα. Γιατί όλα σε μένα. What? Και μην λέτε ότι είμαι noob. Δεν... Τώρα ο Νικόλας μου το φτιάξε να τα φτιάχνω εγώ τα πράγματα. Δεν είμαι noob. Ο Νικόλας είναι noob. No, you are. No. There's the noob here, guys. Μην μιλάς. Yeah. Τα κορίτσια δεν έχουν δικαιώματα σε αυτόν τον κόσμο. What? Είσαι κορίτσι. No. Όχι. Ναι, είσαι. No. You're being a little Είσαι, girl. παραδέξτε το. No, you're not. I am not, guys. Δηλαδή τα πάντα θα τα πεις δικά μου. Ας το crafting table. Ναι, βλέπουμε το πιο καλό Νικόλα. Είναι πολύ προ, ρε παιδιά. Σπάει το crafting table με την αξίνα τη stone. Stone pickaxe. Νικόλα, να σε λέω stone pickaxe. No. Γιατί? Γιατί να μην σε λέω stone pickaxe? Εγώ δεν σκοτώσω τα λόγια, εντάξει. Άντε, γεια. Έλα, θέλω να φτιάξω leather πανοπλία. Σόφα. Το έχω... Νικόλα, βραδιάζει. Γιατί μου συμβαίνει? I found iron. Dude, come on. Νίκ, κοίτα με λίγο. Come over here, dude. Περίμενε. Βρήκες iron. Yep. Παιδιά, για όποιοι δεν το έχουν καταλάβει, ο Νικόλας είναι δίπλα μου και μπορώ να δω την οθόνη του. Ένας σκέλετον με full diamond. Δεν θέλω να πάω. Oh yeah, dude. Κάμα το μου πλακάρεις από... Shit. I don't care. Εδώ κατέβηκε. Έχω λέτε μποτάκι. Από πού κατέβηκε και φταίει? Τι έπαθες και αυτή? Σκάσε, ήρθα. You shut up, idiot. Πόσο βρήκες? Τι? Δεν βρήκες. Βρήκα. Ψήστο. Περίμενε.
Ψήστο. Περίμενε. Άμα πέρισεψε τίποτα θέλω. Έλα. Δικό μου. Έλα. Δώσε. Πεινάω. You don't need to hurt me. Μπράβο. Don't punch me. Μην μιλάς. Don't punch me. Μην μιλάς. Άμπρα. Τώρα που ήταν τη ρουφήξη. Μόνες φορές είσαι δικός μου. Get it. Come back here, dude. Ρε Νικόλα, θα νομίζουν ότι είσαι Άγγλος. Το ξέρεις ότι έχω leather boots. Yes. Get the furnace. Όπως καταλάβατε παιδιά, ο Σκέλετον. Get the furnace. Σκέλετον. Hope you die. Σκέλετον. I hope you die. Ακολουθεί! Είναι πίσω σου. Καλά δεν είναι. Εγώ πάω με ένα stone sword να δίνω με το σκέλετον. I can see your screen. Σταμάτα. Dude. I hear a zombie. Σε σένα ακούγεται. Ευτυχώς. Ωραία, χάσαμε το σκέλετο που μου έσκασε ένα βέλος. Ελπίζω να μην αρχίσει να μας δείχνει. Νίκολα, θα ξανάρθω εγώ, εξερευνώ την cave. Δεν έχει πουθενά iron. Εσύ πόσο iron βρήκες? 11. 7. Οκ. Δεν το χρειάζομαι το coal, απλά το μαραζί. Γιατί κάνεις mine? Μισό το να κάνω mine coal. We need the. Δεν μας νοιάζει. 2 creeper και ένα enderman. Kill him. I hope you die. Help! No. One skeleton. And zombie. Θα ψοφήσω. I don't care. You die. Help! No. Ζω. No. Ζω. Shut up. This. Όχι Νικόλα. Get fucked, dude. Ρε Νικόλα. No. Πίσω. Έρχονται. Μην πας. Σοβαρά. Το κάτω. Όχι. Από εδώ που είμαι. Where? Είναι 2 creeper, ένα zombie και ένα σκελετός και ένα... Oh my god. Oh shit. What the heck? Μην πας. Yeah. Θα φας ξύλο. Από πού είναι, από κάτω ή Δεν από ξέρω, από κάτω πρέπει να ανέβηκε. από πάνω. Να Από του. κάτω. Είναι και ένα enderman. Πάμε να φύγουμε. Ένα zombie. Ο creeper. Kill it. Kill it. Δεν σου λέω εγώ να τα κάνω. Πάμε να βγούμε. Βασικά, κάνε μια τρύπα. Θα ψοφήσουμε. Oh my god, a creeper. Έχει σκελετός με μαγειμένη πανοπλία. Don't jump. Don't. Μην πεις ακόμα. Ναι, ξέρεις τι είναι το δικό μου. Creeper! Έσκασε από πάνω. Δεν ξέρω. Πώς δεν σου έκανα τίποτα. Νίκ. Ζόμπι! Σκέλετονς! Έπεσε μέσα! Oh, dead. Μισώ πιο πολύ τα ζόμπι από τα πάντα. Εντάξει, θα κλείνω αυτό το βίντεο. Ναι, όντως παιδιά, επειδή ψοφήσαμε, να συνεχίσουμε. Ελπίζω να σας άρεσε. Να κάνουμε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.